πρόγραμμα των Πανευρωπαϊκών Συνεδρίων Παθολογίας και συμμετοχή στη θέσπιση ευρωπαϊκών οδηγιών και συστάσεων για τη διαχείριση των ασθενών. Τα νέα προγράμματα εκπαιδεύσεως πρέπει να μην θίγουν τον παραδοσιακό πυρήνα μιας ολοκληρωμένης νοσοκομειακής εκπαιδεύσεως, να λαμβάνουν όμως υπόψη τα δεδομένα των συγχρόνων συστημάτων υγείας, την ανάπτυξη υποειδικοτήτων και την ανάγκη ομαδικής συνεργασίας με άλλες ειδικότητες και στο τέλος, ανάγκη εξονοσοκομειακής εκπαιδεύσεως και ασκήσεως στη διαχείριση έξω και νοσοκομειακών ασθενών υπό την έννοια μιας αρρώστοκεντρικής συνεχιζόμενης φροντίδος. Θα πρέπει συνεπώς να υιοθετηθεί ένα μοντέλο που να περιλαμβάνει τη βασική εκπαίδευση στην παθολογία με κυκλική εκπαίδευση τον τελευταίο ή τα τελευταία χρόνια σε διάφορα τμήματα ή υποειδικότητες, καθώς και στο χειρισμό εξονοσοκομειακών ασθενών. Ένα μοντέλο που θα παρέχει μια ολοκληρωμένη εμπειρία στην επίλυση με πρόσφορες διαγνωστικές και θεραπευτικές προσεγγίσεις, σύνθετων και δύσκολων προβλημάτων, αρρώστων με ευρύ φάσμα ασθενειών. Τέλος, θα ήθελα να αναφέρω και μία άποψη πολλών συναδέλφων, ότι ίσως θα πρέπει κάποια στιγμή να σκεφτούμε και την επαναφορά ενός επιτυχημένου παλιού συστήματος. Εκείνου, σύμφωνα με το οποίο, για να πάρει κανείς τον τίτλο κάποιες υποειδικότητες της παθολογίας, θα έπρεπε να λάβει πρώτα τον τίτλο της ειδικότητας στη μητέρα ειδικότητα. Αν όχι, θα ήταν χρήσιμο και αναγκαίο για τους ειδικευομένους στην παθολογία, παράλληλα με την εκπαίδευσή τους στη γενική παθολογία, να αναπτύξουν ένα στενό ιατρικό πεδίο ενδιαφέροντος μέσα από τις δραστηριότητες των εξειδικευμένων εξωτερικών ιατρών της κλινικής, αναγνωρίζοντας το συγκεκριμένο χρόνο ειδικεύσεως ως χρόνο αναγνωρισμένης ειδικής εκπαιδεύσεως στο αντίστοιχο αντικείμενο. Στην εποχή μας, για να αξίζεις κάτι, πρέπει να είσαι ειδικός. Λοιπόν, είμαι και εγώ ειδικός. Η ειδικότητά μου είναι η συναναφορά και η σύνθεση των ειδικοτήτων σε ενότητες και ο φωτισμός τους από το ύψος αυτής της ενότητας. Η ειδικότητά μου είναι η γενικότητα. Είχε πει ο Κωνσταντίνος Τσάξος στους αφορισμούς και ιδεολογισμούς του. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και τους δύο ομιλητές μας. Επειδή έχει περάσει και η ώρα, θα ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις και παρατηρήσεις και διαπιστώσεις. Να πω πρώτα εγώ ότι η ειδικότητα γενικής και οικογενειακής ιατρικής δεν υφίσταται στην Ελλάδα. Γίνεται μια προσπάθεια από πλευράς των γενικών ιατρών να πάρουν και αυτόν τον τίτλο, αλλά πιστεύω ότι θα καταφέρουν να μην συμβεί αυτό. Ακούω. Ένα σχόλιο θέλω να κάνω, μάλλον ως μόνη και εγώ που έχω απομείνει εδώ πέρα. Μάλλον, όχι, δεν χρειάζεται. Τέλος πάντων, επειδή